Ο τουρισμός αποτελεί βασικό πυλώνα της εθνικής μας οικονομίας, λόγω του μεγάλου αριθμού επιχειρήσεων και ατόμων που απασχολούνται σε αυτόν. Σύμφωνα με παγκόσμιες στατιστικές έρευνες, σήμερα το 1/3 των αφήξεων των τουριστών σε παγκόσμιο επίπεδο πραγματοποιείται σε μεσογειακές χώρες. Αυτό σημαίνει πως η Χαλκιδική επωφελείται άμεσα από αυτά τα ποσοστά αφήξεων, αφού σε όρους ζήτησης αντιπροσωπεύει το 7% της τουριστικής ζήτησης της χώρας. Παράγοντες όπως ήλιος, ήπιες κλιματολογικές συνθήκες, πληθώρα διαφορετικών πολιτισμών, υγιεινό φαγητό και πλούτος φυσικών περιοχών δημιουργούν συγκριτικά πλεονεκτήματα της περιοχής της Μεσογείου. Σύμφωνα με τη μέθοδο Προμηθέας, η οποία επιτρέπει τη σύνθεση πολλαπλών κριτηρίων για την εξαγωγή μιας συνολικής αξιολόγησης, η Ελλάδα κατέχει την 3η θέση πίσω από 2 χώρες με μεγάλη τουριστική παράδοση και υποδομές, όπως είναι η Ισπανία και η Ιταλία. Η κατάταξη δείχνει και την άνοδο που παρουσιάζουν χώρες όπως η Τουρκία και η Αίγυπτος, οι οποίες είναι άμεσα ανταγωνιστικές ως προς την Ελλάδα και έχουν βελτιωθεί σημαντικά τα τελευταία χρόνια όσον αφορά τις τουριστικές υποδομές. Γενικότερα, η Χαλκιδική είναι ένας νομός που έχει τη δυνατότητα ανάπτυξης εναλλακτικών μορφών τουριστικής προσέλευσης σε συνδυασμό με το μοντέλο του μαζικού τουρισμού, που έτσι κι αλλιώς προσελκύει χρόνια χιλιάδες τουρίστες λόγω των μεγάλων επιχειρησιακών μονάδων. Παρότι η ποικιλία πόρων προσφέρει τη δυνατότητα ανάπτυξης διαφορετικών μορφών τουρισμού, κυρίαρχος παραμένει ο θερινός παράκτιος τουρισμός διαμονής στη Χαλκιδική. Στο σημείο αυτό αξίζει να γίνει μια αναφορά στο μαζικό τουρισμό και στον τρόπο που αυτό το μοντέλο εξελίχθηκε στην περιοχή μας. Ο μαζικός τουρισμός υπάρχει όχι όταν ο αριθμός των τουριστών αυξάνεται, αλλά όταν οι τουρίστες ανισοκατανέμονται στον χρόνο και στον τόπο. Μαζικός τουρισμός στην Ελλάδα νοείται ο παραθαλάσσιος παραθεριστικός τουρισμός, αυτός που διεθνώς ορίζεται ως τουρισμός των 3 S. Εκτός λίγων εξαιρέσεων, η εικόνα που έχει στο εξωτερικό το ελληνικό προϊόν του μαζικού τουρισμού, το οποίο αποτελεί τη ραχοκοκαλιά του τουριστικού κλάδου, είναι αρκετά συγκεχημένη και εν μέρει προβληματική. Θεωρείται ως ένα προϊόν με σχετικά καλούς ή και πολύ καλούς φυσικούς πόρους, μέτρια προς καλή ξενοδοχειακή και λοιπή τουριστική υποδομή, αλλά μέτρια προς κακή ποιότητα υπηρεσιών και εξυπηρέτηση πελατών. Πρέπει να σημειωθεί ότι η εικόνα αυτή δεν δημιουργήθηκε ξαφνικά, αλλά αποτελεί το αποτέλεσμα μιας πολύχρονης διαδικασίας κατά τα τελευταία 10 τουλάχιστον έτη. Η εικόνα αυτή έχει δημιουργηθεί τόσο μέσα από τις ίδιες τις εμπειρίες των ξένων τουριστών, όσο και από τα σχόλια που μεταδίδουν σε φίλους τους, γνωστούς και συγγενείς, ακόμα και σε σχετικές ιστοσελίδες στο ίντερνετ, όπως σε wikis, φόρα, customer review websites και σε άλλους ανάλογους ιστοχώρους που αξιοποιούν τη φιλοσοφία του λεγόμενου social web κοινωνικού διαδικτύου. Ακόμα δεν είναι άμυροι ευθυνών για τη δημιουργία αυτής της εικόνας και η μέχρι τώρα στρατηγική προβολής και μάρκετινγκ που ακολουθήθηκε. Παρά τα προφανή οικονομικά πλεονεκτήματα που απορρέουν από την τουριστική δραστηριότητα σε έναν τουριστικό προορισμό, όπως αύξηση του εισοδήματος, δημιουργία πρόσθετης απασχόλησης, περιφερειακή ανάπτυξη, δημιουργία και βελτίωση έργων υποδομής, εντούτοις δεν απουσιάζουν και τα μειονεκτήματα. Στη Χαλκιδική ιδιαίτερα εντοπίζονται 2 που χρήζουν άμεσης προσοχής, καθώς απασχολούν όχι μόνο τους επαγγελματίες, αλλά και ολόκληρη την κοινωνία και αφορούν εποχικές διακυμάνσεις, εποχικότητα, περιφερειακές ανισότητες, άνηση ανάπτυξη κατά τόπους. Πιο συγκεκριμένα, είναι γνωστή η εικόνα της Χαλκιδικής, που την περίοδο του καλοκαιριού σφίζει από ζωή, ενώ τον υπόλοιπο χρόνο δείχνει μια εικόνα εγκατάλειψης. Αυτή η άνοδος και η πάυση των ρυθμών της ζωής, εκτός από κοινωνικές επιπτώσεις, έχει και άσχημα οικονομικά αποτελέσματα, μιας και μένουν πολλοί άνθρωποι χωρίς απασχόληση. Η απασχόληση στο τουριστικό τομέα θεωρείται από πολλούς μια μη μόνιμη δραστηριότητα. Πέραν όμως από τα προβλήματα εποχικής ανεργίας που δημιουργούνται για εκατοντάδες χιλιάδες άτομα, στην περιοχή μας σοβαρότερο πρόβλημα αποτελεί η αδρανοποίηση ή η υπολειτουργία των επιχειρήσεων για τους περισσότερους μήνες του έτους.
Αυτό συμβαίνει ιδίως στην παραδοσιακή μορφή του μαζικού παραθεριστικού τουρισμού. Τους υπόλοιπους μήνες, οι επιχειρήσεις είτε κλείνουν, είτε υπολειτουργούν, απολύοντας το πλεονάζον προσωπικό. Όμως, ακόμη και αν είναι κλειστή μια ξενοδοχειακή μονάδα, συνεχίζει να δαπανά σημαντικά ποσά για συντήρηση, φύλαξη των εγκαταστάσεων, καθώς και σε ορισμένες περιπτώσεις μισθοδοσία του απαραίτητου προσωπικού. Επιπλέον, πρέπει να υπολογίζονται αποσβέσεις, τόκοι δανείων και άλλα έξοδα, είτε είναι η επιχείρηση σε λειτουργία είτε όχι. Έτσι, η εποχικά λειτουργούσα τουριστική επιχείρηση πρέπει σε μικρό χρονικό διάστημα να βγάλει όλα τα έξοδα της χρονιάς και να περισσεύει και κέρδος. Αντιμέτωποι με τον ανταγωνισμό και τους κυρίαρχους της αγοράς, μεγάλους τουριστικούς οργανισμούς, η μικρή και μεσαία τουριστική επιχείρηση συμφιλίβεται με αποτέλεσμα να κλείσει και να βγει σε πληστηριασμό, ώστε να εξοπλιστούν τα οποιαδήποτε χρέη έχει. Το πρόβλημα της εποχικότητας στον τουρισμό είναι ένα από τα σημαντικότερα που αντιμετωπίζει η τουριστική οικονομία στη Χαλκιδική και γενικότερα η χώρα μας. Ριζική λύση δεν υπάρχει, μιας και ο τουρισμός αποτελεί κατεξοχήν δραστηριότητα που υπόκειται σε διακυμάνσεις με την αναλλαγή των εποχών του έτους. Με συντονισμένες όμως δράσεις από όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, μπορεί να επιτευχθεί μια καλύτερη διασπορά μέσα στον χρόνο της τουριστικής ζήτησης. Σχετικές προτάσεις για την αναδιαμόρφωση του τουριστικού προϊόντος της Χαλκιδικής θα παρουσιαστούν στη συνέχεια. Επίσης, ο τουρισμός, εκτός του ότι αγαπάει ορισμένες εποχές του έτους, δείχνει και προτίμηση για ορισμένες περιοχές. Έτσι, ορισμένοι τουριστικοί προορισμοί κυριολεκτικά βουλιάζουν το καλοκαίρι, ενώ άλλοι τόποι αγνοούνται. Για λίγους μήνες, τα συγκεντρωμένα πλήθη δημιουργούν στους τουριστικούς τόπους πλήθος παρενεργειών, μιας και υπερβαίνουν κατά πολύ τη φέρουσα ικανότητά τους. Εκτός από τα προφανή κοινωνικά και περιβαλλοντικά προβλήματα, δημιουργούνται ανισότητες στην κατανομή του εθνικού εισοδήματος, κατά περιφέρειες, ακόμη και μέσα στην ίδια την περιφέρεια. Χαρακτηριστικό είναι το παράδειγμα της Χαλκιδικής, όπου παράκτιες κυρίως περιοχές καρπώνονται τα ωφέλη της τουριστικής ανάπτυξης, ενώ άλλες περιοχές ερημώνονται, με τους κατοίκους τους να προσπαθούν να μετακινηθούν στις κοσμοπολίτικες παραλίες προς αναζήτηση εργασίας. Αποτέλεσμα, παραγωγικοί συντελεστές που θα μπορούσαν να προσφέρουν στην τουριστική βιομηχανία έστω και έμεσα, να ατροφούν και να εγκαταλείπονται. Λύση στο παραπάνω πρόβλημα ίσως μπορεί να αποτελέσει η δημιουργία και προβολή νέων τουριστικών προορισμών και νέων εναλλακτικών μορφών τουρισμού. Υποδείγματα και προτάσεις θα παρουσιαστούν στη συνέχεια. Ένα ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της τουριστικής βιομηχανίας είναι η ιδιαιτερότητα του προϊόντος της. Αποτελεί ένα σύνθετο μείγμα παροχών, υπηρεσιών και υποδομών, όσο και εμπειριών. Σημαντική παράμετρος δε, το γεγονός ότι ο πελάτης καλείται να επιλέξει την εμπειρία των ονείρων του και να την προπληρώσει χωρίς να έχει τη δυνατότητα να δοκιμάσει το προϊόν ή να αξιολογήσει τις υπηρεσίες που πρόκειται να λάβει. Ουσιαστικά, ο υποψήφιος πελάτης θα κληθεί να αγοράσει μια υπόσχεση. Αυτό ακριβώς το χαρακτηριστικό είναι που μεταφέρει ένα ιδιαίτερο βάρος του ανταγωνισμού στη σχεδίαση και επικοινωνία του τουριστικού προϊόντος. Λαμβάνοντας υπόψη τον τρόπο που αναπτύσσουν το τουριστικό τους προϊόν γειτονικές και ανταγωνιστικές χώρες, θα ήταν σκόπιμο να επανεξετάσουμε τις πρακτικές που ακολουθούνται σε αυτό το τομέα στη χώρα μας. Η ανταγωνιστικότητα είναι η ικανότητα να επιχειρούμε καλύτερα και αποτελεσματικότερα από τους ανταγωνιστές μας. Αυτό επιτυγχάνεται είτε με τη διατήρηση υψηλών ρυθμών αύξησης της ζήτησης, είτε με την αύξηση της ποιότητας των παρεχόμενων. Η ανταγωνιστικότητα επηρεάζεται από πολλούς παράγοντες και διαμορφώνεται από την ικανότητά τους να ικανοποιούν τη ζήτηση για τουριστικά προϊόντα τα οποία μπορούν να τα προσφέρουν καλύτερα σε συγκεκριμένη τουριστική αγορά από άλλες χώρες επιχειρήσεις. Η ελληνική τουριστική αγορά θεωρείται ένας όριμος τουριστικός προορισμός που αντιμετωπίζει έντονο ανταγωνισμό από αναδυόμενους μεσογειακούς προορισμούς. Προσφέρει το ίδιο προϊόν με τους ανταγωνιστές της και διεκδικεί μερίδιο από τις ίδιες τουριστικές αγορές. Απευθύνεται κυρίως σε τουρίστες από χώρες βορειοδυτικής Ευρώπης, οι οποίες προσπαθούν να προσελκύσουν μαζικό τουρισμό. Ο ρόλος της ποιότητας των παρεχόμενων υπηρεσιών για τη διατήρηση της ανταγωνιστικότητας της Ελλάδας είναι κρίσιμος. Η Ελλάδα έγινε ακριβότερος προορισμός, ιδιαίτερα μετά την είσοδό της στο ευρώ. Η εξέλιξη αυτή σημαίνει ότι η ποιοτική αναβάθμιση των παρεχόμενων τουριστικών υπηρεσιών είναι απαραίτητη για τη διατήρηση της ανταγωνιστικότητας. Ο τουρισμός στη Χαλκιδική, στην κυρίαρχη μορφή του, συνολικά απειλείται αν δεν απαντήσει στην πρόκληση του ανταγωνισμού και της βελτίωσης της ποιότητας.
Στρατηγικός στόχος, προώθηση ενός βιώσιμου, ποιοτικού και ανταγωνιστικού τουρισμού. Η υπηρεσία των παρεχόμενων τουριστικών υπηρεσιών εξαρτάται κυρίως από τις υποδομές και το ανθρώπινο δυναμικό. Μία τουριστική επιχείρηση που θέλει να επιτύχει θα πρέπει να παρέχει υπηρεσίες υψηλού ποιοτικού επίπεδου. Ποιότητα σημαίνει να κάνεις ό,τι κάνεις με την καρδιά σου. Ο πελάτης επιστρέφει στην επιχείρηση. Μία υπηρεσία λειτουργεί με βάση τις προσδοκόμενες από τον φιλοξενούμενο απαιτήσεις. Η ποιότητα στηρίζεται στη γνώση των προσδοκιών των φιλοξενούμενών μας. Τελικά, οι προσδοκίες τους είναι καθοριστικές για την ποιότητα που θέλει να προσφέρει η επιχείρηση. Αλλά οι ανάγκες των ίδιων των φιλοξενούμενων αλλάζουν συνέχεια και γίνεται από τις κοινές προτιμήσεις των διαφόρων ομάδων. Η αντικειμενική σκοπή της ποιότητας είναι συνεχής βελτίωση αγαθών και υπηρεσιών και καινοτομία. Οι επιχειρηματίες του τουρισμού σε μεγάλο ποσοστό στη χώρα μας τα τελευταία χρόνια έχουν επενδύσει στην ποιοτική αναβάθμιση του προϊόντος τους, κυρίως δημιουργώντας μονάδες φιλοξενίας υψηλών προδιαγραφών σε κάθε κατηγορία. Μάλιστα, έχουν φροντίσει έτσι ώστε οι επισκέπτες τους να απολαμβάνουν μια μεγάλη ποικιλία παροχών και υπηρεσιών κατά τη διαμονή τους. Η ανάπτυξη, η ανταγωνιστικότητα και η ποιότητα επιβάλλουν να μένουμε σε συνεχή εγρήγορση και συνεχώς να αναβαθμίζουμε το προϊόν μας. Σημαντικό ρόλο σε αυτή τη διαδικασία μπορεί και πρέπει να παίξει το ανθρώπινο δυναμικό που θα το περιβάλλει. Η βελτίωση της ποιότητας του ελληνικού τουρισμού εξαρτάται από το επίπεδο του ανθρώπινου δυναμικού και συνεπώς η εκπαίδευσή του αποκτά ιδιαίτερη βαρύτητα. Στην Ελλάδα, η τουριστική εκπαίδευση χρήζει μιας ευρύτερης μεταρρύθμισης και ο στόχος της εκπαίδευσης πρέπει να είναι η αναβάθμιση του ανθρώπινου δυναμικού που απασχολείται στον τουρισμό και η εξέλιξη αυτή να προκύψει μέσα από δύο κύριες κατευθύνσεις, με μέτρα αναφορικά με τις τουριστικές σπουδές και με συγκεκριμένη εκπαιδευτική πολιτική σε επίπεδο επιχείρησης. Λύση στο πρόβλημα της ανταγωνιστικότητας, αλλά και απάντηση στην πρόκληση της ποιότητας, μπορεί να αποτελέσει η δημιουργία και προβολή νέων τουριστικών προορισμών και νέων εναλλακτικών μορφών τουρισμού. Ενδεικτικά, θα αναφερθούμε σε δύο μορφές εναλλακτικού τουρισμού που μπορούν να αναπτυχθούν με επιτυχία στην περιοχή μας, είτε αυτόνομα, είτε παράλληλα και υποστηρικτικά με τη βασική μορφή τουρισμού που έχει ήδη αναπτυχθεί και αποτελεί τη ραχοκοκαλιά της οικονομικής δραστηριότητας για όλη τη Χαλκιδική. Αναφερόμαστε στον θρησκευτικό και πολιτιστικό τουρισμό, καθώς και στον αγροτουρισμό. Ο πολιτιστικός τουρισμός ή τουρισμός της πολιτιστικής κληρονομιάς αποτελεί έναν απόσπαστο τμήμα του διεθνή τουρισμού. Δίνει έμφαση στη διατήρηση, την αναβίωση και την αξιοποίηση των πολιτιστικών πόρων και τη δημιουργία τουριστικών ροών. Σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Τουρισμού, ο πολιτιστικός τουρισμός αναφέρεται στη μετακίνηση των ανθρώπων με απότερο κίνητρο την παρακολούθηση πολιτιστικών δρόμενων όπως επισκέψεις σε μουσεία, μνημεία, αρχαιολογικούς χώρους και φεστιβάλ. Προστατεύει, αναδεικνύει και αξιοποιεί τους πολιτιστικούς πόρους και γενικότερα τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της περιοχής στην οποία αναπτύσσεται. Είναι ανεξάρτητος από την εποχικότητα, καθώς δεν επηρεάζει σχεδόν καθόλου από τις κλιματολογικές συνθήκες. Επομένως, συμβάλλει στην επιμήκυση της τουριστικής περίοδου, εκτός της περίοδου αιχμής. Διαχέει ευρύτερα το τουριστικό ρεύμα με την ανάδειξη νέων προορισμών σε λιγότερο αναπτυγμένες περιοχές. Προσελκύει τουρίστες υψηλότερου εισοδήματος και μορφωτικού επίπεδου, οι οποίοι συνήθως παρατείνουν τη διαμονή τους σε ένα συγκεκριμένο μέρος και συμμετέχουν σε περισσότερες δραστηριότητες. Είναι εκδηλικός προς το φυσικό περιβάλλον, σε αντίθεση προς το μαζικό τουρισμό, ο οποίος προκαλεί υποβάθμιση και αλλίωση του περιβάλλοντος. Δημιουργεί νέες προοπτικές απασχόλησης και ειδικευμένο προσωπικό. Αποτελεί ένα από τα κυριότερα μέσα της σύγχρονης στρατηγικής για την αναζωογόνηση τόσο των αστικών όσο και ημιαστικών περιοχών μέσω του πολιτισμού.
Ο θρησκευτικός τουρισμός παρουσιάζει πολλά κοινά χαρακτηριστικά με τον πολιτιστικό τουρισμό όσον αφορά τους στόχους, τον τρόπο διαχείρισης και φυσικά τα πλεονεκτήματα. Γι' αυτό και στο συγκεκριμένο project προσεγγίζεται σαν κομμάτι του πολιτιστικού τουρισμού. Για την πρόθεση της βυζαντινής πολιτιστικής μας κληρονομιάς θα μπορούσε να διαμορφωθεί ένα πλαίσιο τουριστικής πολιτικής που θα βοηθούσε στη διαχείριση του τουρισμού στην περιοχή μας, που παρουσιάζει αξιοσημείωτα θρησκευτικά μνημεία. Αυτό το πλαίσιο μπορεί να περιλαμβάνει τη διατήρηση και διαχείριση της ορθόδοξης παράδοσης και της εκκλησιαστικής κληρονομιάς από τους εμπλεκομένους, την ενθάρρυνση των επιχειρηματιών να προβάλλουν και να διαχειρίζονται το θρησκευτικό τουρισμό με τρόπο που να σέβεται και να προάγει τον πολιτισμό, την ανάληψη πρωτοβουλειών από την Εκκλησία για την ανάπτυξη του θρησκευτικού τουρισμού σε τοπικό επίπεδο με τη χρήση των νέων τεχνολογιών, όπως με την κατασκευή ιστοσελίδας, την παραγωγή CD-ROM και βίντεο, τη διοργάνωση συνεδρίων θεολογικού περιεχομένου κοντά στους εκκλησιαστικούς και μοναστικούς χώρους, τη δημιουργία εμπλουτισμένων θρησκευτικών πακέτων, τα οποία να εμπορεύονται τα ταξιδιωτικά γραφεία, τον προγραμματισμό ειδικών ενημερωτικών εκπομπών σε τηλεοπτικούς σταθμούς στην Ελλάδα και το εξωτερικό, τη δυνατότητα για ξεναγήσεις ιστορικού και θρησκευτικού περιεχομένου σε μοναστήρια και εκκλησίες, τη δημιουργία μονοπατιών που βρίσκονται σε περιοχές εξαιρετικής φυσικής ομορφιάς και συνδέουν θρησκευτικά μνημεία, τη δημιουργία, όπου υπάρχει δυνατότητα, μουσείων και σε μοναστήρια, τη δημιουργία ξενόγλωσσων προγραμμάτων εκμάθησης της πολιτιστικής και θρησκευτικής κληρονομιάς σε ιστορικοθρησκευτικούς χώρους. Συμπερασματικά, ο θρησκευτικός τουρισμός μπορεί να επιφέρει σημαντικές οικονομικές και κοινωνικές ισορροπίες στον τόπο μας, όμως χρειάζεται λεπτό χειρισμό από τους αρμόδιους φορείς για τη διατήρηση και το σεβασμό της πολιτιστικής και θρησκευτικής μας κληρονομιάς, ώστε να μην περιπέσουν στην εμπορευματοποίηση. Αυτό, πέραν των οικονομικών ωφελιών που θα υπάρξουν, αναμένεται να συμβάλλει στην άμπλενση της τουριστικής εποχικότητας και στη διεύρυνση της πολυπολιτισμικής μας ταυτότητας, που περαιτέρω εκτιμάται ότι θα ενισχύσει την Ορθοδοξία και θα προσελκύσει τουρίστες και ταξιδιώτες με θρησκευτικά κίνητρα, οι οποίοι θα αποτελέσουν τη βάση για την οργανωμένη ανάπτυξη της ειδικής αυτής μορφής τουρισμού. Η φιλοσοφία του αγροτουρισμού βασίζεται κατεξοχήν στη διαπροσωπική, άμεση, ανθρώπινη σχέση μεταξύ του κατοίκου της υπαίθρου και του ταξιδευτή, ο οποίος σύντομα γίνεται ο φιλοξενούμενος, ο φίλος. Ο αγροτουρισμός δεν αλλοιώνει την παράδοση και τα ήθη. Συμβάλλει στη βελτίωση της ποιότητας ζωής των ντόπιων, στην ανάδειξη της πολιτιστικής κληρονομιάς και στη σύναψη ποιοτικών ανθρώπινων σχέσεων με την τοπική κοινωνία. Αποτελεί ένα μέσο επικοινωνίας απομονωμένων περιοχών με τα μεγάλα αστικά κέντρα, αλλά και προσφέρει προοπτικές ζωής στους νέους αυτών των περιοχών. Παράλληλα, προβάλλεται η μοναδικότητα της κάθε περιοχής. Ο αγροτουρισμός είναι δραστηριότητα παράλληλη και όχι ανταγωνιστική προς τον κλασικό ξενοδοχειακό τουρισμό. Φράση του κ. Χρήστου Λαμπράκη, Προέδρου του Ιδρύματος Λαμπράκη, και σε αυτό το κλίμα θα θέλαμε να κινηθούμε. Στόχος του αγροτουρισμού είναι η επιμήκυνση της τουριστικής περίοδου, δραστηριότητα για όλους τους μήνες του χρόνου, όπου προστατεύει το περιβάλλον και ωφελείται και η τοπική κοινωνία με την αξιοποίηση της τοπικής παραγωγής και την οργάνωση πολιτιστικών και φυσιολογικών εκδηλώσεων. Η τουριστική πολιτική σε τοπικό επίπεδο θα πρέπει να συνδέεται άμεσα με όλους τους φορείς με σκοπό την καλύτερη και συστηματικότερη συνεργασία, τη δημιουργία όλων εκείνων των προϋποθέσεων οι οποίες θα αναδείξουν τον τουρισμό ως πόρο και όχι ως βιοποριστική λύση συγκεκριμένων φορέων και ιδιωτών. Ο αγροτουρισμός τα τελευταία χρόνια παρουσιάζει μια τεράστια εξάπλωση, η οποία στην Ελλάδα και στο νομό Χαλκιδικής δεν έχει αξιοποιηθεί στο μέγιστο βαθμό με τα επιθυμητά αποτελέσματα. Μερικές από τις δυνατότητες αγροτουριστικής δράσης ανάπτυξης που υφίστανται για την περιοχή είναι ορεινός τουρισμός αναψυχής και περιήγησης, εκπαιδευτικός τουρισμός, αξιοποίηση ανάπτυξη παραδοσιακών οικισμών και ιστορικών χώρων, ελεγχόμενο κυνήγι εκτροφία θηραμάτων, παραγωγή εμπορία παραδοσιακών τροφών και βοτάνων, αθλητική προετοιμασία οξυγόνωση. Παράλληλες δραστηριότητες που μπορούν να αναπτυχθούν είναι η οικοτεχνία, χειροτεχνία, ξυλογλυπτική, καθώς και η αναβίωση παλαιών ηθήμων. Τα φυσικά διαθέσιμα της περιοχής, η μορφολογία του εδάφους ευνοούν τη δρομολόγηση αγροτουριστικών δραστηριοτήτων, οι οποίες μέσα στο ευρύτερο πλαίσιο της πολυαπασχόλησης
θα συμπληρώσουν το εισόδημα των κατοίκων της περιοχής, θα δημιουργήσουν προϋποθέσεις τόσο για εγκαταστάσεις μικρομονάδων τουρισμού, όσο και προϋποθέσεις για επενδυτές εκτός νομού. Ο τουρίστας που αναζητά την εναλλακτική αυτή μορφή του τουρισμού είναι κυρίως άτομο των μεγάλων αστικών κέντρων που αναζητά στις διακοπές του το τρίπτυχο φύση, φιλία, φιλοξενία, σε σχέση με το κλασικό θάλασσα, ήλιος, παραλία του μαζικού τουρισμού. Είναι άτομο με συγκεκριμένα ενδιαφέροντα που τον κατατάσσουν στην κατηγορία του αλλοκεντρικού τύπου τουρίστα, με ιδιαίτερες ευαισθησίες στα περιβαλλοντικά και κοινωνικά θέματα. Σαν τόπος, η Χαλκιδική, λόγω του φυσικού της κάλους και της βιοποικιλότητας, μπορεί να υιοθετήσει το μοντέλο του αγροτουρισμού. Στη Χαλκιδική, αυτό το τουριστικό μοντέλο είναι ακόμη σε χαμηλά επίπεδα, μετρώντας λίγες αλλά εξελίξιμες τουριστικές μονάδες που ασχολούνται και δραστηριοποιούνται στον αγροτουρισμό, έχοντας όμως πολλές δυνατότητες ανάπτυξής του. Αγροτουριστικές περιοχές με αυξημένο αριθμό τουριστών είναι οι περιοχές της Βόρειας Χαλκιδικής που έχουν καταφέρει να δώσουν αναπτυξιακή όθηση στις τοπικές κοινωνίες, ανεβάζοντας το δείκτη ευημερίας τους, διαθέτοντας πλούσια παραδοσιακά προϊόντα και χαρακτηριστική αρχιτεκτονική κληρονομιά. Λόγω ύπαρξης μεγάλων αμπελώνων και μεγάλων μηνοποιείων στη Χαλκιδική, ο τουρίστας μπορεί να επισκεφθεί τις εκτάσεις με τα κλίματα, να δει τη συντήρησή τους, να παρακολουθήσει τη διαδικασία του τρίγου και του πατήματος των σταφυλιών και έπειτα σε ένα παραδοσιακό εινοποιείο, μέσα από γευστικές δοκιμές, να μοιηθεί στα μυστικά του κρασιού, ποικιλίες, άρωμα, χρώμα, γεύση, ή ακόμη να πάει σε ένα ρακοκάζανο να δει πώς φτιάχνεται το τσίπουρο. Στον ορεινό Χολομόντα, ο ταξιδιώτης μπορεί να γνωρίσει τα θεραπευτικά και αρωματικά φυτά του βουνού, με βόλτες με άλογα μέσα στο καταπράσινο βουνό, να πάει για συλλογή άγριου μανιταριού και να μάθει από τους ντόπιους διάφορες συνταγές, καθώς και τρόπους για να τα ξεχωρίζει. Ο ταξιδιώτης στη Χαλκιδική μπορεί να μάθει για τη μελισσοκομεία, να πάει στον τρίγο του μελιού για να δει από κοντά τη βιολογία της μέλισσας και έπειτα να μάθει για την επεξεργασία του μέχρι να φτάσει στο τελικό στάδιο της κατανάλωσης και να αμοιφθεί γι' αυτό με ένα βαζάκι μέλι. Ο αγροτουρισμός αναπτύσσει την τοπική κοινωνία, συμβάλλει στη συνέχεια της παραγωγής παραδοσιακών προϊόντων, διατηρεί τέχνες που διαφορετικά θα είχαν εξαφανιστεί, συμβάλλει στην αναβίωση εθήμων και παραδοσιακών εκδηλώσεων, στη διατήρηση της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς. Αποτελεί ένα μέσο επικοινωνίας των απομονωμένων περιοχών με τα μεγάλα αστικά κέντρα, αλλά και προσφέρει νέες προοπτικές ζωής στους νέους αυτών των περιοχών. Μέσω του αγροτουρισμού προβάλλεται η πολιτιστική κληρονομιά, η μοναδικότητα της κάθε περιοχής, δημιουργία νέων θέσεων εργασίας και κατά συνέπεια συγκράτηση του πληθυσμού στην ύπαιθρο. Δημιουργία υποδομών ήπιας κλίμακας που εναρμονίζονται με το φυσικό περιβάλλον και συμβάλλουν στην άνοδο του βιωτικού επίπεδου των μόνιμων κατοίκων. Βασική μας επιδίωξη είναι η βιώσιμη ανάπτυξη, εναρμονισμένη τόσο με το περιβάλλον όσο και με την τοπική κοινωνία.